Γεια σου, λοιπόν, σήμερα ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο για να σας δείξω πώς να καθαρίζετε τον υπολογιστή σας από ιούς και από τέτοια. Λοιπόν, πρώτα θα ανοίξουμε το προηγητή μας και θα πατήσουμε σε Cleaner Enter. Μας βγάζει το πρώτο ποτάμι που λέει Piriform. Το πατάμε Piriform, αυτό. Πατάμε πάνω στην εικόνα, το free που λέει. Το κάνουμε αποθήκη σε αρχή και το κάνουμε install. Λοιπόν, μετά θα μας κάνει αυτό το εικονίδιο σε επιφάνεια εργασίας. Θα το ανοίξουμε. Θα πατήσουμε εδώ ναι. Λοιπόν, τι θα μας ανοίξει αυτό. Θα πατήσουμε ένα ξεκαθαριστεί, εντάξει, και μετά λέει ότι καθαρίστηκε. Μετά θα πατήσουμε ανάλυση, με να δείχνει πάρα πολύ, δεν το έχω κάνει. Λοιπόν, μετά θα πάμε μητρό και θα πατήσουμε έροχος για παραμέτρους. Λοιπόν, τώρα εδώ είναι εργαλείο. Λοιπόν, εδώ είναι πίνακας ελέγχου. Σας έχει και πίνακα ελέγχου. Εδώ περιμένω να διαγράψω ένα παιχνίδι που δεν θέλω, είναι άλλο βιβλιοπωλείο, διαγραφή, το διαγράψω λοιπόν. Λοιπόν τώρα, αυτό είναι το Cleaner, καθαρίσετε τον υπολογιστή σας και τρέχει πιο γρήγορα λοιπόν. Ναι, αυτά φίλοι μου, τα λέγω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.